Μιλέτ. Το σύστημα των Μιλέτ ήταν ένας τρόπος με τον οποίο η Οθωμανική ηγεσία οργάνωνε τις μη μουσουλμανικές κοινότητες, δηλαδή τους Ορθόδοξους Χριστιανούς, τους Αρμένους και τους Εβραίους. Κάθε κοινότητα έχει αυτονομία σε θρησκευτικά, νομικά και εκπαιδευτικά ζητήματα, ενώ την εκπροσωπούσε ένας θρησκευτικός ηγέτης, π.χ. τους Ορθοδόξους ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Οι Μιλέτ πλήρωναν ειδικούς φόρους και είχαν περιορισμένα δικαιώματα σε σχέση με τους μη μουσουλμάνους, αλλά τουλάχιστον μπορούσαν να διατηρούν σε κάποιον βαθμό τις παραδόσεις τους. Ντευσιρμέ, παιδομάζωμα κοινός. Ήταν η συνήθεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας να παίρνει χριστιανόπαιδα από τις κατακτημένες περιοχές, κυρίως από τα Βαλκάνια, και να τα μεγαλώνει ως μουσουλμάνους για να υπηρετήσουν το Σουλτάνο. Γενίτσαροι ήταν τα παιδιά από το παιδομάζωμα που δεν γίνονταν αξιωματούχοι στο παλάτι και μετατρέπονταν σε ελίτ στρατιώτες. Παρότι δεν ακούγεται και τόσο ωραίο, το σύστημα αυτό έδινε σε κάποια από αυτά τα παιδιά την ευκαιρία να αποκτήσουν δύναμη και πλούτο μέσα στην αυτοκρατορία. Θεσμός της δουλείας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία υπήρχαν αρχικά οι στρατιώτες δούλοι, δηλαδή γενίτσαροι, οι οποίοι όμως απολάμβαναν πολλές προνομιακές θέσεις με κανονικούς μισθούς, αξιώματα και δικαιώματα. Μετά ήταν οι υπόλοιποι δούλοι που εργάζονταν κυρίως στα σπίτια των πλουσίων Οθωμανών ή στην περίπτωση των γυναικών σε χαρέμια. Αυτοί ήταν συνήθως εχμάλωτοι πολέμου, είχαν αγοραστεί από τα σκλαβοπάζαρα της Βόρειας Αφρικής. Τέλος ήταν οι δούλοι των τσιφλικιών, δηλαδή δουλοπάρικοι, οι οποίοι ήταν συνήθως χριστιανοί. Η δουλεία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία άρχισε να μειώνεται από τον 19ο αιώνα και μετά. Τιμάρια και τσιφλίκια. Το τιμάριο ήταν ένα κτήμα γης που παραχωρούσε ο Οθωμανός Σουλτάνος προσωρινά σε στρατιωτικούς ως ανταμοιβή για τις υπηρεσίες τους. Οι αγρότες καλλιεργούσαν τη γη και πλήρωναν φόρους στον ιδιοκτήτη, αλλά δεν ήταν δουλοπάρικοι. Αργότερα οι εκτάσεις αυτές πέρασαν στα χέρια λίγων, απέκτησαν κληρονομικό χαρακτήρα και μετονομάστηκαν σε τσιφλίκια. Ο τσιφλικάς είχε πλήρη κυριότητα της γης και μπορούσε να την πουλήσει ή να τη μεταβιβάσει. Εκεί δούλευαν δουλοπάρικοι έχοντας περιορισμένα δικαιώματα στη χρήση και την εκμετάλλευση της γης. Εποχή των τουλιπών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Κατά τη διάρκεια της βασιλείας ενός Αχμέτ Γάμα, 1700 με 1730, η Οθωμανική Αυτοκρατορία γνώρισε άνθηση στην τέχνη και τον πολιτισμό, ενώ άρχισε να υιοθετεί ευρωπαϊκές ιδέες. Επιπλέον εισήχθησαν νέες τεχνολογίες και ιδρύθηκε το πρώτο Οθωμανικό τυπογραφείο. Η περίοδος αυτή πήρε το όνομά της από την τουλίπα που έγινε σύμβολο πολυτέλειας και κομψότητας. Ωστόσο, η υπερβολική σπατάλη και αντίδραση στη δυτικοποίηση οδήγησαν σε εξέγερση η οποία ανέτρεψε το Σουλτάνο. Φαντασιακές κοινότητες. Ένας Μπένεντικτ Άντερσον υποστήριζε ότι τα έθνη δεν είναι κάτι φυσικό, αλλά κοινωνικές κατασκευές που υπάρχουν μέσα από τη συλλογική φαντασία των ανθρώπων. Τα ονόμαζε φαντασιακές κοινότητες γιατί τα μέλη τους δεν γνωρίζονται μεταξύ τους, αλλά νιώθουν ότι ανήκουν στην ίδια ομάδα. Για παράδειγμα, ένας Έλληνας από την Αθήνα δεν γνωρίζει προσωπικά έναν Έλληνα από τη Θεσσαλονίκη ή την Κρήτη. Παρ' όλα αυτά αισθάνεται, παύλα φαντάζεται, ότι τους ενώνει κάτι κοινό, η γλώσσα, η ιστορία, οι παραδόσεις. Αυτή η αίσθηση του ανήκειν δημιουργείται μέσα από την εκπαίδευση, τα βιβλία, τις εφημερίδες, τους χάρτες και γενικότερα από διάφορους κοινωνικούς και οικονομικούς παράγοντες. Άρα, σύμφωνα με τον Άντερσον, η ελληνική εθνική ταυτότητα δεν υπήρχε αδιάσπαστα από την αρχαιότητα, αλλά διαμορφώθηκε το 1800 μέσω της εκπαίδευσης, της ιστοριογραφίας και της διάδοσης της ελληνικής γλώσσας. Εθνοσυμβολισμός. Είναι αντίθετη άποψη και ισχυρίζεται πως τα έθνη έχουν βαθιές ρίζες στο παρελθόν, άρα δεν είναι απλά αποτελέσματα κάποιας σύγχρονης προσπάθειας. Διάφορα σύμβολα όπως ιστορικές αφηγήσεις, θρύλοι και κοινές εμπειρίες ενώνουν μια εθνοτική ομάδα και διαμορφώνουν την ταυτότητά της μέσα στην πάροδο των αιώνων. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, η ελληνική εθνική ταυτότητα δεν γεννήθηκε ξαφνικά τον 19ο αιώνα, αλλά στηρίχθηκε στην κλασική αρχαιότητα, τη βυζαντινή παράδοση και την Ορθοδοξία. Εθνικισμός. Εθνικισμός είναι η ιδέα ότι οι άνθρωποι που ανήκουν στο ίδιο έθνος πρέπει να έχουν το δικό τους ανεξάρτητο κράτος και όχι να βρίσκονται μπασταρδεμένοι σε αυτοκρατορίες ή χωρισμένοι σε πολλά διαφορετικά βασίλεια. Ο εθνικιστής πιστεύει ότι το κράτος πρέπει να λειτουργεί μόνο προς όφελος του έθνους, να το διατηρεί και να το προστατεύει μέσα και έξω από τα σύνορά του.
Νεοελληνικός διαφωτισμός. Ο νεοελληνικός διαφωτισμός ήταν ένα πνευματικό κίνημα που αναπτύχθηκε κυρίως τον 18ο αιώνα στα Βαλκάνια και ήταν απλά η προσπάθεια μερικών Ελλήνων διανοούμενων του εξωτερικού, π.χ. Αδαμάντιος Κοραής, να μας εξηγήσουν σε εμάς εδώ τους κατσικοκλέφτες τι παίζει στη Δυτική Ευρώπη και τι είναι ο διαφωτισμός. Οι Έλληνες διαφωτιστές, επηρεασμένοι από τα έργα δυτικών φιλοσόφων, προσπάθησαν να προωθήσουν την αξία της λογικής, της επιστήμης και της ελευθερίας. Με αυτόν τον τρόπο προετοιμάστηκε το έδαφος για την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Ανατολικό ζήτημα. Ο όρος Ανατολικό ζήτημα, με απλά λόγια, αναφέρεται στο τι θα κάνουμε με τα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τώρα που διαλύεται. Από τα μέσα του 18ου αιώνα, όταν ο ένας υπόδουλος λαός μετά τον άλλον επαναστατούσε κατά του Σουλτάνου, μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα, με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπήρχε μια διπλωματική διαμάχη μεταξύ Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας για το πώς θα μοιραστούν τα εδάφη των Βαλκανίων και της Μέσης Ανατολής.